πάμε στις Βρυξέλλες. Είναι μαζί μας στο ΙΣΤΟ Στρασβούργο. Είναι ο κύριος Κώστας Παπαδάκης, ο Ευρωβουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Κύριε Παπαδάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Παπαδάκη, καλησπέρα. Καταρχάς, είναι πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει έναν επίτροπο από μια χώρα που έγινε ένα έγκλημα όπως αυτό στα Τέμπη. Παρακολουθώντας τη διαδικασία, είδα ότι η παρέμβαση που κάνατε, επιχειρήσατε να κάνετε, δεν ήταν, ενόχλησε την Προεδρεύουσα. Η κυρία Βόζεμπεκ ήταν. Ήταν η κυρία Βόζεμπεκ, που είναι πρόεδρος της Επιτροπής Μεταφορών και Τουρισμού, και επί της ουσίας μας είπε ότι, εμποδίζοντας την τοποθέτηση ενός μέλους της Επιτροπής, να θυμίσω, γιατί είμαι μέλος της Επιτροπής ΤΡΑΝ, της Επιτροπής Μεταφορών και Τουρισμού, και τόνισε και σε δηλώσεις της αργότερα ότι το πλαίσιο και τα πρωτόκολλα διαδικασιών για την εξέταση των των επιτρόπων είναι πολύ αυστηρά, και θα λέγαμε ότι τα συγκεκριμένα πρωτόκολλα είναι πολύ αυστηρά. Βέβαια, το μήνυμα πήγε, δηλαδή το ζήτημα ότι ο σιδηρόδρομος και τα μέτρα ασφαλείας θεωρούνται κόστος, γι' αυτό και προέκυψε και το έγκλημα των Τεμπών, πήγε αυτό το μήνυμα και μεταφέρθηκε, θα λέγαμε, και η φωνή των διαδηλωτών που έθεταν το ξεκάθαρο δίλημα ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Και αυτή είναι και η δουλειά του ΚΚΕ στο Ευρωκοινοβούλιο σε ένα σημαντικό βαθμό. Επίσης, επειδή λοιπόν υπάρχουν αυτά τα πολύ αυστηρά πρωτόκολλα, υπάρχουν κάποια άλλα πρωτόκολλα σε σχέση με τη λειτουργία του σιδηρόδρομου που δεν είναι καθόλου αυστηρά. Και επειδή ο κύριος Τζιτζικώστας στην τοποθέτησή του αναφέρθηκε ότι θα είναι ιδιαίτερα αυστηρός και θα είναι βασική του προτεραιότητα η ασφάλεια, την ίδια στιγμή έλεγε ότι πρέπει άμεσα να εφαρμοστούν οι τέσσερις δέσμες και ιδιαίτερα η τέταρτη οδηγιών και κανονισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το σιδηρόδρομο. Τι λένε λοιπόν αυτές οι δέσμες και υπάρχει ένας κανονισμός για την ασφάλεια, ο οποίος λέει ότι τα μέτρα ασφαλείας πρέπει να είναι στο μέτρο του δυνατού ή, για παράδειγμα, πρέπει να υπάρχουν ελάχιστα πρότυπα ασφαλείας. Μιλάμε δηλαδή για... Το δυνατό ποιος το καθορίζει, το ταμείο της εταιρείας που έχει ιδιωτικοποιηθεί υπέρ της ο σιδηρόδρομος? Προφανώς. Και θα λέγαμε ότι τέτοιου είδους διατυπώσεις μέσα στην οδηγία για την ασφάλεια, κατά τα άλλα, είναι μια άλλη εκδοχή της δήλωσης Μητσοτάκη ότι ο σιδηρόδρομος είναι τόσο ασφαλής όσο μπορεί αυτός να είναι. Και βεβαίως, πείτε μου, κύριε Παπαδάκη, είναι όντως το 13% των σιδηροδρόμων της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει συστήματα ασφαλείας? Το 14%. Δηλαδή, για να συλλάβει κανένας τον όγκο, μιλάμε για 15.000 χιλιόμετρα από τα 202.000 χιλιόμετρα του δικτύου του σιδηροδρομικού σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Mm. Δηλαδή, μόνο τα 15.000 χιλιόμετρα έχουν αυτά τα μέτρα ασφαλείας τηλεδιοίκησης, δηλαδή, που διασφαλίζει τέλος πάντων το ζήτημα του να μην προκύπτουν τέτοια δυστυχήματα. Και βεβαίως υπάρχουν, για παράδειγμα, ομολογίες του Ευρωπαϊκού Ελεκτρικού Συνεδρίου που λέει ότι κάθε διαχειριστής υποδομής και κάθε σιδηροδρομική επιχείρηση αναλαμβάνει την ευθύνη για το τμήμα του συστήματος που εμπίπτει στην αρμοδιότητά του. Δηλαδή, τι άλλο να περιγράψει κανένας, ότι ο καθένας κόβει ένα οικόπεδο από το δίκτυο του σιδηροδρόμου και γίνεται όλη αυτή η διαδικασία των ανταγωνισμών που βιώσαμε και στην Ελλάδα μας με τα Τέμπη. Μιας και είπατε για τα πρωτόκολλα που επικαλέστηκαν εκεί στην συνεδρίαση αυτή, θυμίστε μου τα εγκεκριμένα, τα φανερά λόμπι υπέρ πολυεθνικών και μονοπωλίων στις Βρυξέλλες. Είναι 13.000, 14.000, πόσα είναι αυτά τα λόμπι των εταιριών? Πάνω από 50.000, 60.000 λομπίστες υπάρχουν αυτή τη στιγμή στις Βρυξέλλες. Με τη μία ή με την άλλη μορφή. Είναι και εταιρείες σιδηροδρομικές εκεί? Βεβαίως, οι οποίες αυτές καθορίζουν το πώς θα καθοριστούν και οι νόμοι και οι κανονισμοί. Και βεβαίως αυτή η εικόνα φανερώνει ότι πρόκειται για ανέκδοτο να λέει ο κ. Τζιτζικώστας ότι η προτεραιότητα θα είναι η ασφάλεια. Από τη στιγμή
που σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή είναι η κατάσταση. Μιλάμε, ο βασιλιάς είναι κυριολεκτικά γυμνός. Και μιλάμε για 11.500 πρόδρομα ατυχήματα, δηλαδή ατυχήματα που μπορεί να εξελιχθούν σε πολύ σοβαρά, που έγιναν την τελευταία πενταετία. Στην κατά τα άλλα ατμομηχανή Γερμανία συμβαίνουν 240 ατυχήματα και 240 αστοχίες τεχνικές και τεχνικές βλάβες την ημέρα. Και λένε και καταγγέλνουν οι ίδιοι εργαζόμενοι στη Γερμανία ότι αν συμβεί πυρκαγιά μέσα σε τούνελ, δεν θα βγουν οι επιβάτες και οι εργαζόμενοι. Μάλιστα, μάλιστα. Και βεβαίως αυτά τα λέμε για να συνειδητοποιηθεί ότι την ίδια ώρα οι εργαζόμενοι εδώ στην Ελλάδα κάνουν απεργία και στο σιδηρόδρομο με αυτά τα αιτήματα των μέτρων και των συστημάτων ασφαλείας και κηρύσσεται η απεργία τους παράνομη και καταχρηστική, την ίδια ώρα που θα λέγαμε ότι συνεχίζεται μια πολιτική συγκάλυψη. Και η συγκάλυψη, ξέρετε, ξεκινάει πάνω απ' όλα από τη συγκάλυψη αυτών των οδηγιών. Γιατί η συγκάλυψη ξεκινάει από τις αιτίες που οδήγησαν στα Τέμπη. Και βεβαίως αυτές οι οδηγίες, αυτές η ασυλία των ομήλων και η κερδοφορία τους οδήγησαν στα Τέμπη και βεβαίως καταλήγουμε στον μπάζωμα. Και από αυτή την άποψη σήμερα νομίζουμε ότι δηλώσεις, για παράδειγμα, γιατί ξέρετε, όλη η Επίτροπη, υποτίθεται υποψήφια Επίτροπη αυτές τις μέρες, δείχνουν τις γνώσεις τους, την επάρκειά τους και πραγματικά ο κύριος Τζιτζικώστα σε όλα τα ζητήματα ήταν αναλυτικός και διεξοδικά περιέγραψε τις αντιλαϊκές οδηγίες που θα εφαρμόσει και τις πιστεύει και τις προωθεί ξεκάθαρα, δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Όμως σε ένα ζήτημα ζήτησε ενημέρωση αφού θα αναλάβει. Ξέρετε ποιο είναι αυτό, κύριε Μπογιόπουλε? Παρακαλώ. Είναι τα Τέμπη, βεβαίως. Γιατί προφανώς ζει σε άλλη χώρα και θα πρέπει να ενημερωθεί αφού αναλάβει. Δηλαδή είναι ένα προμήνυμα, δηλαδή, της συγκάλυψης που ήδη συντελείται από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και θα λέγαμε και από και τα υπόλοιπα κόμματα που επί της ουσίας έχουν αρμόδιους υπουργούς που τα προηγούμενα χρόνια είχαν τεράστιες ευθύνες που οδηγηθήκαμε στα Τέμπη. Και από εκεί και πέρα θα λέγαμε ότι τι άλλο από συγκάλυψη δεν είναι μια απλή συζήτηση. Προσέξτε, όταν ο κ. Τζικώστας λέει ότι δεν έπρεπε να έχουν συμβεί τα Τέμπη, και ένα πεντάχρονο θα μπορούσε να το πει αυτό. Δηλαδή ότι είναι το προφανές. Το θέμα είναι από έναν επίτροπο με την συγκεκριμένη αρμοδιότητα τι συγκεκριμένη πολιτική θα ασκήσει και βεβαίως ήταν πολύ ξεκάθαρος ο κ. Τζικώστας ότι θα συνεχιστεί ο ίδιος δρόμος. Και βεβαίως να βάλουμε και μια πινελιά, γιατί δεν είναι καθόλου λεπτομέρεια, στην παρουσίαση που έκανε αναφέρθηκε κιόλας στα λιμάνια, στα αεροδρόμια και στο σιδηρόδρομο, ο οποίος θα έχει, λέει, διπλή χρήση. Και μάλιστα εξήγηλε την διευκόλυνση της συνεργασίας Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΝΑΤΟ, που θα μεταφέρει βαριά οχήματα με εξοπλισμούς. Η διπλή χρήση λοιπόν θα είναι και πολιτική και στρατιωτική των λιμανιών και των αεροδρομίων. Πώς στρώνεται το έδαφος για την Ευρωπαϊκή Ένωση των πολέμων, των υπεραλιστικών σχεδιασμών, της σφαγής και της γενοκτονίας στην Παλαιστίνη και ταυτόχρονα του υπεραλιστικού πολέμου στην Ουκρανία. Και την ίδια ώρα να σημειώσουμε ότι η Κομισιόν χθες που πέρασε στα ψηλά ανακοίνωσε με την έκθεση Νινίστο ότι κάθε σπίτι πρέπει να έχει τρεις μέρες εφόδια. Μάλιστα. Πρόκειται για πολεμική προετοιμασία και ακριβώς αυτή είναι η λεγόμενη πολεμική τους οικονομία. Η συζήτηση είναι μία, ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Κύριε Παπαδάκη, ευχαριστώ θερμά για την ενημέρωση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.